Sushi rice. Πώς θα φτιάχνουμε στο σπίτι τα υλικά που θα χρειαστούμε. Short grain rice, ειδικά για sushi. Sushi seasoning, το οποίο είναι ένα μείγμα το οποίο θα το ανακατέψουμε με το ρύζι μας. Νερό και λίγο ελαιόλαδο. Πάμε να το φτιάξουμε. Καταρχήν βάζουμε το ρύζι μας. Εδώ έχω 325 γραμμάρια ρύζι. Αντιστοιχεί σε 2 κούπες. Αυτή εδώ η κούπα ήρθε μαζί με το rice cooker. Ίδια ποσότητα νερό και ένα κουταλάκι του γλυκού ελαιόλαδο μέσα στο νερό. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, ελπίζω να φαίνεται. Και εδώ πέρα το ξύδι για σούσι πρέπει να είναι το 1/4 της ποσότητας του ρυζιού όταν είναι άψητο. Άρα εδώ πέρα έχουμε περίπου 80 γραμμάρια, 80 ml ξύδι. Πάμε να το πλύνουμε. Πάμε να πλύνουμε το ρύζι μας. Λοιπόν, η διαδικασία είναι με το που ξεκινήσουμε δεν σταματάμε. Εντάξει. Δεν θα μου σταματάτε να μου πιάνετε τη συζήτηση, να μου απαντάτε στα μηνύματα TikTok και μαλακίες. Ξεκινάμε και το τελειώνουμε απευθείας. Πάμε. Λοιπόν, βάζουμε λίγο νερό. Okay, το ανακατεύουμε. Εδώ, βάζουμε και άλλο νερό. Έτσι γρήγορα. Το νερό που πλένω είναι κρύο. Δεν πλένουμε ποτέ με ζεστό νερό. Okay. Το ξεπλένουμε γρήγορα. Ειδικά το πρώτο πλήσιμο πρέπει να είναι γρήγορο. Okay. Το βάζουμε πάλι πίσω. Συνεχίζουμε. Η ίδια διαδικασία. Δύο. Τρία. Εδώ. Έτοιμο το ρύζι. Τώρα τι κάνουμε? Του δίνουμε μία κλίση όσο μπορούμε, έτσι ώστε να φύγει όλο το νερό. Εντάξει. Όπως βλέπετε τώρα στάζει το νερό. Αν το γυρίσω έτσι θα σταματήσει. Αν το γυρίσω πάλι εδώ θα αρχίσει να στάζει. Okay, το αφήνουμε περίπου 10-15 λεπτάκια μέχρι να δούμε ότι είναι dry, ότι είναι στεγνό. Πάμε να συνεχίσουμε. Το ρύζι μας είναι έτοιμο. Θα το μεταφέρουμε στο rice cooker. Αυτό θα το βάλουμε στην άκρη. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα, εδώ είναι το ρύζι μας. Okay. Θα προσθέσουμε το νερό που είπαμε. Εδώ έχουμε 2 κούπες νερό με ένα κουταλάκι του γλυκού ελαιόλαδο. Okay. Θα το βάλουμε εδώ πέρα. Τώρα θα περιμένουμε 5-10 λεπτάκια. Θα δούμε όταν όλοι οι κόκκι γίνουν άσπροι. Θα το μαγειρέψουμε. Εντάξει, πολύ απλό. Τώρα πως πρέπει να είναι το ρύζι μας. Okay. Το βλέπετε εδώ που έχει ασπρίσει. Είναι έτοιμο για μαγείρεμα. Okay. Το φτιάχνουμε μια μόρφα. Το κλείνουμε. Short grain. Και τώρα περιμένουμε. Μόλις είναι έτοιμο θα επιστρέψουμε. Μας είναι έτοιμο, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε? Θα το φέρουμε εδώ πέρα. Και έχουμε ένα τέλειο ρύζι.
Λοιπόν, τώρα εδώ πρέπει πάλι να βιαστούμε λίγο. Εδώ έχουμε το ρύζι μας, προσπαθούμε να το απλώσουμε λίγο. Είδατε πόσο σπυρωτό έγινε, δεν είναι λασπωμένο καθόλου. Και τώρα το σκεύος αυτό πριν βάλω το ρύζι το είχα βάλει μέσα σε νερό, έτσι ώστε να μην μου κολλήσει. Οπότε αν χρησιμοποιήσετε είτε ξύλινη κουτάλα είτε κάποιο ξύλινο σκεύος, βρέξτε το πρώτα να πάρει λίγο νερό για να μην σας κολλήσει το ρύζι. Εδώ έχουμε ρίξει το sushi seasoning, εντάξει, και με απαλές κινήσεις κόβουμε το ρύζι μας. Ουσιαστικά τι προσπαθούμε να ανακατέψουμε κάθε κόκκο του ρυζιού με το sushi seasoning, okay? Ποτέ δεν το πιέζουμε το ρύζι, δεν θέλουμε να το σπάσουμε, και με αυτή την κίνηση το φέρνουμε εδώ και με τη βοήθεια του τυχώματος το απλώνουμε εδώ και με τη βοήθεια του τυχώματος. Το ίδιο γίνεται και σε εστιατόριο. Εντάξει, οι ποσότητες να φανταστείτε είναι καμία σχέση, είναι πολύ μεγαλύτερες μέσα στο εστιατόριο. Λοιπόν, έτσι εδώ πέρα το έχουμε ανακατέψει το ρύζι μας. Και τώρα τι ελέγχουμε? Να μην έχει τίποτα κόμπους. Okay. Το αφήνουμε 2-3 λεπτάκια να πέσει η θερμοκρασία του. Είδατε πόσο γυαλιστερό είναι, δεν έχει κανένα σπασμένο κόκκο. Λοιπόν, τώρα έχουν περάσει 2-3 λεπτάκια, okay. Με αυτές τις κινήσεις το πάμε πάνω κάτω, εδώ, εδώ και εδώ, και ξανακάνουμε λίγο την ίδια διαδικασία. Τώρα το ρύζι μας είναι έτοιμο για σούσι. Πόση ώρα το κρατάμε? Λοιπόν, τώρα ενώ ελέγχουμε λίγο τη θερμοκρασία να μην καίει, το μεταφέρουμε σε ένα γυάλινο μπολ. Okay. Όπως εδώ πέρα. Προσεκτικά. Δείτε πόσο αφράτο είναι. Και τώρα η ώρα της δοκιμασίας. Τέλειο. Δεν ξέρετε.